αυτόν τον μηχανισμό. Έχει να κάνει, υπενθυμίζω ότι έχει να κάνει με την ενεργητική πληροφόρηση του παιδιού προς τους γονείς του. Είτε για πράγματα ουδέτερα που συμβαίνουν στη ζωή του, είτε για πράγματα θετικά που συμβαίνουν στη ζωή του, αλλά έχει να κάνει και με πράγματα αρνητικά που συμβαίνουν στη ζωή του. Αρνητικές επιλογές. Όπως το ότι απολαμβάνει να πίνει αλκοόλ στις εξόδους του. Όπως το ότι καπνίζει. Όπως το ότι μπορεί να προέβει και σε μια παραβατική συμπεριφορά στο γήπεδο ή αλλού. Ποιος είναι ο αντίθετος μηχανισμός? Ο αντίθετος μηχανισμός είναι η απόκρυψη. Και τα περισσότερα παιδιά, όταν αρχίσουν να εμπλέκονται στην εφηβεία σε τέτοιου είδους επιλογές, συνήθως τείνουν προς την απόκρυψη. Και το ερώτημα είναι γιατί απόκρυψη και όχι αυθόρμητη πληροφόρηση? Γιατί συνειδητά ή ασυνείδητα γνωρίζουν ότι οι επιλογές τους αυτές, η χρήση ουσιών, η παραβατικότητα και οποιαδήποτε άλλη αρνητική κοινωνικοποιητική επιλογή, έχει αρνητικές συνέπειες και για τους ίδιους και δυνητικά μπορεί να επιφέρει και αρνητικές συνέπειες, τιμωρία από τους γονείς ή τιμωρία ακόμα και από τον ίδιο τον νόμο. Πότε λοιπόν δεν νιώθουν την ανάγκη για απόκρυψη? Όταν κυρίως, και εδώ είναι ο ενεργητικός ρόλος των γονιών, δεν ξεκινούν μαγικά τα παιδιά μια ημέρα και να λένε «ΟΚ, μπορώ να εμπιστευτώ τους ανθρώπους». Μια διαχρονική, διαρκής προσπάθεια των γονιών να δημιουργήσουν ένα κλίμα μέσα στην οικογένεια που ουσιαστικά να μεταφέρει το εξής μήνυμα. Ότι τα πράγματα ακόμα και αν πας στραβά, δεν μπορούμε να κουβεντιάσουμε και να δούμε πώς μπορούμε να το λύσουμε μαζί. Οι γονείς δεν λειτουργούν εδώ ως δικαστήριο, οι γονείς λειτουργούν εδώ ως οι δικοί σου άνθρωποι. Δυστυχώς, και δεν το λέω φιλολογικά, έχει πραγματική ψυχολογική σημασία. Αν υπερισχύσει ο μηχανισμός της απόκρυψης, το πιο πιθανό είναι να αναζητήσουν πληροφόρηση και λύσεις από ανθρώπους έξω από εσάς. Και για μένα που χειρότερα είναι τα προβλήματα. Για μένα που γίνονται χειρότερα και κλιμακώνεται η κατάσταση. Οπότε αυτό είναι ως διευκρίνηση.